Χρειάζεται να χαθείς. Τι άλλο έχεις μες στη σακούλα? Τίποτα. Πώς τίποτα? Τίποτα. Φέρε να δω. Τι να δεις. Πήρε και για μένα μία. Με τα δικά μου τα λεφτά? Τι ταινία πήρες? Μικι Μάου. Ναι, καλά. Ερωτικός καλικάντζαρος. Τι είναι αυτό? Ταινία. Ποιοι παίζουν? Εγώ. Τι? Τι να έκανα, σενιόρα Σούλα. Όταν ήμουν στη Αμερική στο Λος Άχελες, ήμουνα μόνο μου, δεν είχα δουλεία. Στο μπακάλικο του θείου σου δεν μου πες ότι δούλευες? Στο μπακάλικο, σι. Αλλά ήταν Κυριακή, ήταν κλειστά, δεν είχα δουλεία. Και μου λέει ένα φίλο μου ότι κάνουν μια ταινία και πήγα και ήθελα έναν που να κάνει το κάντζαρος. Καλικάντζαρος. Σι, που μπαίνει μέσα στα σπίτια. Και επισκευάζει τα υδραυλικά. Το καλικάντζαρο. Σι. Κόντρα ρόλος. Σαν δεν τρέπεσαι, λέω εγώ. Η ανάγκη με έκανε, σενιόρα Σούλα, μετά πήρα τα λεφτά και δεν έκανα άλλη. Άλλη μία έκανα ακόμα. Α, ξανά κάνεις. Εσύ περό έπρεπε, porque ήταν το κάντζαρος 2 συνέχεια, δεν μπορούσα να λέω όχι. Και αυτό ποιο είναι? Το 6. Να χαθείς, λέω εγώ. Πάρτε από εδώ να μην το βλέπω.